Πέτρος Μάνταλος και ΑΕΚ θα πορευθούν χέρι-χέρι για τα επόμενα 3 χρόνια. Το όνειρο του αρχηγού της Ένωσης να μπει στην Αγία Σοφιά ως αρχηγός θα γίνει πραγματικότητα εφόσον όλα κυλήσουν ομαλά, με τον αρχηγό της ομάδας να συμπληρώνει το 2024 10 χρόνια παρουσίας στα κεντρινόμαυρα. Μια χρονιά που είναι ιδιαίτερη και για την ΑΕΚ, η οποία το συγκεκριμένο έτος θα συμπληρώσει έναν αιώνα ζωής από την ίδρυσή της. Αν μη τι άλλο, μια ιδιαίτερη χρονιά τόσο για τον σύλλογο όσο και για τον Πέτρο Μάνταλο στο νέο γήπεδο της ομάδας στην Αγία Σοφιά. Ο 29χρονος διεθνής χαφ της ΑΕΚ στα 7 χρόνια παρουσίας του στην ομάδα έχει αγωνιστεί με τα κεντρινόμαυρα 247 φορές σε όλες τις οργανώσεις. Αριθμός που τον φέρνει στην 23η θέση με τις περισσότερες συμμετοχές στην ιστορία της Ένωσης. Εφόσον όλα εξελιχθούν ομαλά και ο Μάνταλος συνεχίσει να αγωνίζεται με τους ρυθμούς που το έκανε έως τώρα, τότε είναι πολύ πιθανό να βρίσκεται στο top 5 όλων των εποχών, ξεπερνώντας τις 350 συμμετοχές με τη φανέλα της ΑΕΚ. Για τον Πέτρο Μάνταλο δεν χρειάζεται να μιλήσουμε εμείς με κολακευτικά λόγια. Το κάνουν όλα αυτά τα χρόνια τόσο οι αριθμοί του, όσο και τα λόγια των συμπαικτών του αλλά και των προπονητών με τους οποίους έχει συνεργαστεί. Φέτος ο αρχηγός της ΑΕΚ αγωνίστηκε στα 33 από τα 36 παιχνίδια πρωταθλήματος, ενώ με τον ίδιο στην ενδεκάδα η Ένωση πήρε τις 16 από τις 17 νίκες της. Στα 2.393 λεπτά από τα πόδια του δημιουργήθηκαν τα 11 από τα γκολ της ομάδας, ενώ ο ίδιος σημείωσε 2 τέρματα εκτός έδρας, με Πανετολικό στο Αγρίνιο και Παναθηναϊκό στη Λεωφόρο. Ο Ασαριφάρντ έχει χώρο, πήρε από τον Βασίλη Αντωνόπουλο και σέντραρε απέναντι για τον Μάνταλο, έκανε κοντρόλ, σουτ, γκολ! 0-1 η ΑΕΚ με τον αρχηγό της. Ο Μάνταλος τελείωσε το πρωτάθλημα με 918 πετυχημένες πάσες, με την μπάλα να περνάει από τα πόδια του 1717 φορές, επιβεβαιώνοντας τη μεγάλη επιρροή που έχει στο παιχνίδι της ομάδας του, όντας ο πρώτος μετά τον Σβάρνα με 1767 επαφές. Μάλιστα, οι 614 πάσες του Μάνταλου ήταν στο τελευταίο τρίτο του γηπέδου και ήταν ο ποδοσφαιριστής με τις περισσότερες πετυχημένες μεταβιβάσεις σε αυτό το κομμάτι, έχοντας 416 σωστές πάσες, με δεύτερο τον Βαλμπουενά του Ολυμπιακού με 396. Αυτές είναι οι επιδόσεις του Μάνταλου στο φετινό πρωτάθλημα. Πόσο σημαντικός είναι όμως για το παιχνίδι της ΑΕΚ? Για την ακρίβεια, δεν είναι απλά σημαντικός, είναι υπερπολίτιμος. Ο Μάνταλος ήταν ο πρώτος παίκτης σε ασίστ στο πρωτάθλημα μαζί με τον Φορτούνι του Ολυμπιακού. Ήταν επίσης πρώτος μαζί με τον Άνδρη Γιαζίφκοβιτς του ΠΑΟΚ στην δημιουργία ευκαιριών, συμπεριλαμβανομένων των ασίστ, έχοντας περισσότερες φυσικά, καθώς από τα πόδια του οι παίκτες της ΑΕΚ είχαν 56 φορές την ευκαιρία να σκοράρουν. Ο αρχηγός της Ένωσης δημιούργησε τις περισσότερες ευκαιρίες σε ανοιχτό παιχνίδι, 42 συνολικά, με τον δεύτερο στο πρωτάθλημα Ζίφκοβιτς να έχει 39 και τον τρίτο Κότσιρα του Αστέρα να έχει 30. Συνολικά τη φετινή σεζόν σε όλες τις οργανώσεις, ο Μάνταλος αγωνίστηκε σε 45 παιχνίδια ή αν προτιμάτε σε 3.291 λεπτά, πέτυχε 4 γκολ και μοίρασε 13 ασίστ.